η Επιτροπή μας εδώ, έχοντας και τη σύμφωνη γνώμη του καθηγητή μας και Προέδρου του Τμήματος του κ. Καρτανάση, κρίνοντας την εργασία σας και την παρουσία σήμερα εδώ και την υποστήριξή της εδώ επίσης, σας έκρινε άξιο αυτού του βαθμού άριστα και με αυτό. Μπράβο. Άριστα, ναι. Και γαμπρός να βγούμε στην Ιορδανία. Μην φύγετε γιατί έχει γλυκά εκεί πέρα κρυμμένα τα και να φύγουμε. Είναι ο Ρωμανός και τον Καρσόν. Ετοιμάζεσαι για τα μάθη. Ευχαριστούμε για την παρουσία μας εδώ. Πρώτη φορά που βλέπουμε τόσο πολύ κόσμο. Δεν υπάρχει αλήθεια. Δεν έχουμε δει άλλη φορά πάντα με αυτό. Θα πρέπει να δω και φαντάζομαι και να γραμματεύσουμε. Βάκη, Βίκη, στα δικά σου λες τον κύριο Κοκκουσάκη, στα δικά μας κάτι άλλο βγαίνει. Άλλο νόημα έχει.